Τώρα, ένα στραγέλαφο που επικρατεί σχετικά με τα επιδόματα των δημοσίων υπαλλήλων έχει επιφέρει τη σύγχυση και την αδυναμία ουσιαστικά προσδιορισμού προ το παρόν του ποιοι είναι οι μισθωτοί με απολαυέ άνω των 2.000 ευρώ που θα δουν του μισθού του να παγώνουν το 2010. Γιατί μπορεί οι περισσότεροι δημόσιοι υπάλληλοι να έχουν βασικό μισθό κάτω των 2.000 ευρώ, όμω με τα επιδόματα, και υπάρχει επίδομα που φτάνει μέχρι και τα 1.400 ευρώ, παρακαλώ, καταλήγουν να εισπράττουν πολύ περισσότερα από τα διπλά. Θα δείτε απίστευτου παραλογισμού. Πω υπάλληλοι με τα ίδια προσόντα παίρνουν διαφορετικά επιδόματα και πως υπάρχουν υπάλληλοι γραφείου που παίρνουν επίδομα κίνησης. Άλλο ένα μισθό παίρνουν χιλιάδες δημόσιοι υπάλληλοι από τα πάσης φύσεως επιδόματα. Η κυβέρνηση ξεκίνησε αναλυτική καταγραφή τους και ο τελικός χάρτης των επιδομάτων στο δημόσιο θα αποτελέσει το κλειδί που θα καθορίσει την τελική της απόφαση σχετικά με το πάγωμα μισθών για αποδοχές άνω των 2.000 ευρώ. Αυτή η διαφοροποίηση στα επιδόματα υπάρχει από υπουργείο σε υπουργείο. Αναλόγως τι πιέσεις έχουν ασκήσει οι εργαζόμενοι του κάθε Υπουργείου έχουν απαιτήσει και τα ανάλογα επιδόματα. Ούτε το Υπουργείο Οικονομικών, ούτε καν η ηγεσία της ΑΔΔ έχει σαφή εικόνα για τον αριθμό και το ύψος αυτών των επιδομάτων. Η τελευταία προσπάθεια καταγραφής τους ανέδειξε πρωταθλητή το Υπουργείο Μεταφορών, με επιδόματα που μπορούν να φτάσουν τα 1.421 ευρώ. Ακολουθεί το Υπουργείο Υγείας με 1.344 ευρώ και το Υπουργείο Οικονομίας με επιδόματα έως 1.242 ευρώ. Εάν λοιπόν με το να μπουν στην τάξη σημαίνει εξισορρόπηση προς τα επάνω και εξίσωση προς τα επάνω, τότε ναι, να το δούμε. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι όλα αυτά είναι προφάσεις για να πάμε σε ισοπαίδωση προς τα κάτω. Σήμερα το Δημόσιο δίνει προκαταβολικά επίδομα σε ταμείες ως αντιστάθμισμα για τα λάθη τους. Καταβάλει επίδομα σε μεταφραστές ακριβώς επειδή είναι μεταφραστές. Με την ίδια παράλογη λογική παίρνουν επίδομα οργανικής θέσης όσοι καταλαμβάνουν οργανική θέση στο Υπουργείο Παιδείας. Επίδομα αυξημένης ευθύνης χορηγείται σε υπαλλήλους που θα κάνουν εκτάκτως κάτι παραπάνω από τα προβλεπόμενα. Ενώ υπάρχουν και υπάλληλοι γραφείου που παίρνουν επίδομα κίνησης γιατί συνεργάζονται με συναδέλφους τους που είναι όντως σε κίνηση. Πρέπει λοιπόν τα επιδόματα να είναι τα ίδια σύμφωνα και με, και με τα προσόντα που έχει ο καθένας και με το χρόνο προϋπηρεσίας που έχει σε κάποια θέση. Ο τραγέλαφος με τα επιδόματα δεν είναι μόνο πως ουσιαστικά διπλασιάζουν τις αποδοχές των δημοσίων υπαλλήλων. Είναι πως υπάλληλοι του ίδιου Υπουργείου παίρνουν διαφορετικά επιδόματα. Ενώ σε άλλες περιπτώσεις υπάλληλοι με τα ίδια προσόντα και την ίδια προϋπηρεσία παίρνουν διαφορετικά επιδόματα επειδή είναι σε διαφορετικά υπουργεία. Αυτό έγινε γιατί ακολουθήθηκε μια επιδοματική πολιτική, ειδικότερα μετά τη μεταπολίτευση, χωρίς κανόνες. Γι' αυτό και η ΑΔΔ ζητά να υπάρξει ενίο μισθολόγιο που θα συνυπολογίζονται τα βασικά επιδόματα για να δίνουν βασικό μισθό 1.350 ευρώ καθαρά, ενώ σήμερα είναι μόλις 850 ευρώ.